Να σας πω ότι ο νομός Χανίων είναι ένας από τους δυσκολότερους και ίσως και ο πρώτος σε επίπεδο χώρας αναφορικά με την παροχή βοηθείας και τις διασώσεις που γίνονται πάνω στον ορεινό όγκο των Λευκών Ωραίων. Η Σαμαριά είναι από τις λίγες περιοχές στην Ελλάδα που υπάρχει μόνιμη πυροσβεστική δύναμη. Φέτος σημειώθηκαν 81 διασώσεις στον Εθνικό Δρυμό Σαμαριάς μεγάλης δυσκολίας και 756 παρεμβάσεις μεσαίας και χαμηλής δυσκολίας, κάτι που σημαίνει καθημερινά πάνω από 4 συμβάντα, το ένα εκ των οποίων πολύ σοβαρό. Αυτές ήταν πάρα πολύ δύσκολες, επικίνδυνες, χρειάστηκε να επιχειρήσουμε νύχτα. Προφανώς είχαμε και τη συνδρομή της ειδικής μονάδας αντιμετώπισης καταστροφών της ΕΜΑΚ, η οποία εδρεύει στο Ηράκλειο. Και χρειάστηκε οι υπάλληλοι να υπερβούν ακόμα και τον ίδιο τους τον εαυτό. Παρατηρώ ότι και τη φετινή περίοδο, παρότι δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο νούμερο αυτό, είμαστε όμως πάνω από 60 και προφανώς γράφουμε ακόμα καινούργια συμβάντα. Ο δείκτης δυσκολίας έχει παραμείνει πάρα πολύ ψηλά. Η υπηρεσία καλείται σε άτακτα χρονικά διαστήματα να μπορέσει να διασώσει και να βοηθήσει επισκέπτες, συμπολίτες, οι οποίοι βρίσκονται πάνω στον ορεινό όγκο. Και βλέπω ότι αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο μάλλον θα λάβει μεγαλύτερες διαστάσεις τα επόμενα χρόνια, δεδομένου ότι η επισκεψιμότητα πλέον στην ενδοχώρα και στα βουνά του νομού Χανίων παρατηρούμε ότι αυξάνεται. Ο διοικητής των πυροσβεστικών υπηρεσιών του νομού Χανίων, Ξενοφών Τσιλιμιγκάκης, εξέφρασε την ικανοποίησή του για την πολύ καλή συνεργασία με τον ΟΦΗΠΕΚΑ για τον Εθνικό Δρυμό της Σαμαριάς, ζητώντας τη βοήθεια όλων των φορέων, ώστε μία από τις σχεδιαζόμενες εναέριες βάσεις για την παροχή πρώτων βοηθειών που προβλέπονται για όλη τη χώρα να συσταθεί στα Χανιά, όπου υπάρχει η 115 πτέρυγα μάχης, και επειδή το 80% των συμβάντων που αφορούν ατυχήματα ή εξαφανίσεις συμβαίνουν είτε στον ορεινό όγκο της Σαμαριάς είτε στο μονοπάτι Ε4. Υπάρχει μια συνεργασία με την ηγεσία μας, φυσική ηγεσία στην Αθήνα. Εκεί γίνονται διάφορες προτάσεις οι οποίες ξεκινούν. Αυτό το οποίο μπορώ να δεσμευτώ είναι ότι από εμένα προσωπικά θα φύγει μια τέτοια πρόταση. Και από εκεί και πέρα, επειδή θεωρώ ότι είναι ένα δίκαιο αίτημα, θα βρει και την ανάλογη αντιμετώπιση. Αναφορικά με το αίτημα που επανέρχεται για δημιουργία δρόμου που θα συνδέει την Αγία Ρουμέλη με τον Άγιο Ιωάννη Σφακίων, στελέχη του ΟΦΗΠΕΚΑ ανέφεραν πως ένα τέτοιο ενδεχόμενο θα πρέπει να αποκλειστεί, καθώς τα Λευκά Όρη είναι ανάμεσα στους ορεινούς όγκους που χαρακτηρίστηκαν απάτητα βουνά και στους οποίους απαγορεύεται η διάνοιξη δρόμων μεταξύ άλλων. Στην νομοθεσία που αναφέρεται και λέγει απάτητα τα Λευκά Όρη, έχει μέσα και ένα παραθυράκι όταν πρόκειται για θέματα ασφάλειας και για το δάσος και για τα πυρκαγιά και σεισμούς, επιτρέπει τη διάνοιξη. Δεν μιλάμε για έργο για να γίνει τουριστικό, να περνάνε λεωφορεία ή τέτοια. Αν γίνει ένα τέτοιο έργο, λύνει όλα τα προβλήματα. Όλα τα άλλα είναι καλά, ναι, και λιμάνι να γίνει και οτιδήποτε. Αν έχετε τρικυμία, πώς θα απεγκλωβίσεις από εδώ έναν που έχει αρρωστήσει, έχει χτυπήσει, που έχει συμβεί στο παρελθόν. Χειμερινούς μήνες είναι το ιδιαίτερο πρόβλημα. Αν περάσει ένα τέτοιο έργο, και το δάσος προστατεύεται από περίπτωση πυρκαγιάς και σε μια έκταση κατάσταση τέλος πάντων. Μπορείς να μετακινηθείς από εδώ, αλλιώς δεν μπορείς. Τα παραπάνω επισημάνθηκαν στο συνέδριο του ΟΦΗΠΕΚΑ, του Οργανισμού Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής, με θέμα διαχείριση και διατήρηση των προστατευόμενων περιοχών στην Ελλάδα, που ξεκίνησε χθες και συνεχίστηκε και σήμερα στο Μεγάλο Αρσενάλι. Αναλύθηκαν θέματα διαχείρισης των οικοσυστημάτων, βιοποικιλότητας και περιβαλλοντικού δικαίου.